Σε μια ταλαιπωρία διανύοντας μέρα παραμέρα περίπου 190 χιλιόμετρα για να κρατηθούν στη ζωή, υποβάλλονται 14 αιμοκαθερόμενοι ασθενείς από την Ιερά Πέτρα που έμειναν στον αέρα μετά το ξαφνικό, όπως λένε, κλείσιμο του νεφρολογικού κέντρου της πόλης τους. Ως προσωρινή λύση, εξυπηρετούνται σε ιδιωτικό κέντρο στο Ηράκλειο προκειμένου να κάνουν την άκρως απαραίτητη για την υγεία τους αιμοκάθαρση, ενώ παράλληλα οι υπόλοιποι 28 ασθενείς βρήκαν θέση στο ήδη υποστελεχωμένο νοσοκομείο του Αγίου Νικολάου. Το βιώσαμε πολύ δυνατά από την αρχική του πλευρά, διότι μας το είπαν 48 ώρες πριν και έπρεπε να βρούμε λύση που θα πάμε να κάνουμε αιμοκάθαρση. Ήταν πολύ οδυνηρό. Ξέρετε, εμείς περνάμε, όταν ερχόμαστε εδώ, περνάμε 8 ώρες από την ημέρα μας. Έλα, κάνε αιμοκάθαρση, πήγαινε πίσω. Και εγώ με την κυρία είμαστε σε απόσταση, οι περισσότεροι πάνε στην Ιερά Πέτρα, εγώ πρέπει να κάνω ακόμα 30 χιλιόμετρα και η κυρία άλλα 40 για να πάμε σπίτι μας. Πάμε 12 χιλιόμετρα το σπίτι μας. Και τώρα μέρα παραμέρα έτσι. Μέρα παραμέρα. Πανικοβληθήκαμε γιατί 5-8.30 ώρα το βράδυ ειδοποιήθηκε από το τηλέφωνο κάποιος άγνωστος. Μου λέει κλείνει τη Δευτέρα και φεύγουμε. Δηλαδή αυτό με πείραξε πολύ, εγώ πανικοβλήθηκα γιατί ξέρω πάμε. Οι ζητιακοί πάνε στον Άγιο και οι Ιεραπετρίδες είναι στο Ηράκλειο. Εσείς τώρα είστε κάτοικος Ιερά Πέτρας, Ναι, κάτοικος Ιερά. Βρεθήκαμε στον δρόμο, περιγράφουν οι ασθενείς μιλώντας στην Κρήτη TV, που πληροφορήθηκαν μόλις 48 ώρες πριν το κλείσιμο του κέντρου της Ιερά Πέτρας για αυτό που έμελε να ακολουθήσει. Οι ίδιοι δηλώνουν την ικανοποίησή τους για την άμεση λύση ανάγκης που δόθηκε μετά το ξαφνικό λουκέτο. Κλείσαν απότομα χωρίς να μας ενημερώσουν. Στα καλά καθούμενα, έχουμε δρομολόγιο κάθε μέρα παραμέρα, στις προς τη βδομάδα. Ταλαιπωρούμε όσο και να είναι, είναι πολύ μακριά. Πάλι καλά που βάλανε λεωφορεία έτσι τέτοιο. Το πιστώσανε γιατί είχαμε έρθει μια φορά με τα μάξι, ζοριστήκαμε. Να πάμε, να έρθουμε με το λεωφορείο, να κάνουμε 4 ώρες αιμοκάθαρση. Άλλοι κάνουν και λίγο παραπάνω και τους περιμένουμε. Και να γυρίσουμε και πίσω, θέλουμε γύρω στις 8 ώρες. Να φανταστείτε ότι 3 φορές τη βδομάδα, δηλαδή 12 με 13 φορές το μία, θα κάνουμε περίπου 3.000 χιλιόμετρα. Στο μεταξύ, σωτήρια λύση αποτελεί για τους 40 και πλέον αιμοκαθερόμενους ασθενείς του Λασιθίου η εξέλιξη πως γίνεται προσπάθεια το κλειστό πλέον νεφρολογικό κέντρο της Ιερά Πέτρας να ανοίξει εκ νέου υπό νέο ιδιοκτησιακό καθεστώς. Κάνουμε μια μεγάλη προσπάθεια ώστε να μπορέσουμε να ξαναλειτουργήσουμε τη μονάδα αυτή. Όχι με το καθεστώς που ήταν πριν, σαν Μεσόγειο. Μπορούμε να το ανακοινώσουμε. Στόχος μας είναι μέχρι τα Χριστούγεννα, αν είναι δυνατόν, οι άνθρωποι αυτοί να έχουν επιστρέψει στην Ιερά Πέτρα. Μας ανακοίνωσε ότι γίνεται προσπάθεια μέσα σε 2 εβδομάδες να στηθεί η μονάδα στην Ιερά Πέτρα και κατά μία έννοια την τρίτη εβδομάδα θα αρχίσει η αιμοκάθαρσή μας, να γυρίσουμε σπίτι μας. Και αυτό είναι πάρα πολύ σπουδαίο για μας, μας κάνει ευτυχισμένους όλους. Και θα το ανοίξουν αυτοί. Μας είπαν πριν τα Χριστούγεννα. Ό,τι θα πάμε στο σπίτι μας. Στόχος, όπως επισημαίνεται, είναι να επαναλειτουργήσει μέχρι τα Χριστούγεννα, εξέλιξη που δίνει ανάσα ανακούφισης στους δεκάδες νεφροπαθείς.